Και πώς θα το πάρει? Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι. Τι ώρα έχει πάει? Ώρα να του δίνω, μην με ξαναβρει πάλι άλλη εδώ. Και κάηκα. Εμένα δεν με νοιάζει, εσένα τι σε νοιάζει ρε μωρό μου, αφού εμένα θα κάνει φλαμπέ. Ρε αγάπη μου, μ' αφήνεις μόνη μου, θα είναι δύσκολη νύχτα. Έλα μωρό μου, μαζί σου θα είμαι με τη σκέψη μου και την καρδιά μου. Ναι, αλλά θέλω να είσαι και με αυτό το σώμα. Να με κρατάς αγκαλιά. Να, αυτά μου λες και πώς να σου πω εγώ μετά όχι. Μη μου πεις όχι. Ούτε όχι, ούτε καλή νύχτα. Θέλω να μείνεις εδώ μαζί μου. Γιατί εγώ πού θέλω να μείνω, νομίζεις? Με την Τέζη να παριστάνω το αμνησιακό, ξέροντας ότι γύρω μου γίνεται της κακομοίρας. Τότε ναι, είμαι και πάρε με αγκαλιά. Τι μου κάνεις? Σε χρειάζομαι, Ζυγωνάκη. Ωραία Παναγιά μου, όλα της τα δίνω και τα σπίτια και τα ακίνητα και τα οικόπεδα, όλα να τα πάρει το κοράκι. Ακόμα και το μέγαρο Μαξίμου της δίνω, μαλάκι, αρκεί να είμαστε μαζί, μωρά μου. Δίναμε, αγκαλιάσαμε. Ωραία μάνα μου, λέμε. Ωραία μάνα μου. Άμα είναι αυτή, δεν είμαι εδώ. Λείπω, έχω πεθάνει, πες της, ξέρω εγώ. Ο Μάνος είναι. Εξακολουθώ να απουσιάζω. Έλα ρε Μάνο, τι έγινε? Με άφησαν. Σε άφησαν? Από τώρα? Αύριο περιμέναμε, πού είσαι? Μόλις μπήκα σπίτι. Άκου, πέρασα από τον Στέφανο. Στο Στέφανο, γιατί? Ήταν έτοιμος να μιλήσει στην Εύα. Κι εμείς ήμασταν έτοιμοι να πάρουμε τα όρη και τα άγρια βουνά. Τώρα μπορείτε να το αναβάλλετε προς το παρόν. Εννοείς ότι? Το πρόλαβα το κακό στο τσάκ. Δεν της μίλησε δηλαδή? Δεν της είπε και δεν θα της πει τίποτα. Ούτε αυτός ούτε εγώ. Α, δεν θα της πείτε τίποτα. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Η Εύα δεν πρέπει να μάθει. Ναι, η Εύα δεν πρέπει να μάθει. Τώρα καλό είναι αυτό τώρα, να χαρώ εγώ τώρα. Γιατί κάνεις το παπαγάλο, κορίτσι μου? Για να καταλάβει και το μωρό μου που είναι δίπλα μου. Ειδοποιήστε τη Μελίτα, μην κάνει καμιά βλακεία και ανοίξει το στόμα της. Καλώς, εντάξει, θα την ενημερώσω εγώ. Και να μην του τηλεφωνήσει, πείτε της. Τα πάρε δώσε με το καρτέλ κομμένα. Αρκετή ζημιά έκανε. Εντάξει, κλείσε, θα την πάρω, έλα, γεια. Δεν μου πεις. Δεν θα σου πω, γιατί θα πρέπει να πάρω τη Μελίτα και θα πρέπει να περάσω και από εκεί για να της πω αυτά που δεν λέγονται τηλεφωνικώς. Ωραία, πάω κι εγώ καρφί στο Ρώσου. Μη με αναζητήσει η παιδική μου αγάπη. Μωρό μου, καλή ώρα. Μαριλάκη, ακόμα διαβάζεις? Πες μου. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά τηλεφώνησε η Εύα. Άφησαν το Μάνο ελεύθερο. Προσωρινά. Δεν κατηγορείται για φόνο. Αυτό μου είπε τουλάχιστον. Οκ. Τι οκ, παιδί μου. Εγώ σου το είπα για να χαρείς. Θα χαιρόμουν. Αλλά τι άλλα, κοριτσάκι μου. Τον άφησαν ελεύθερο, σου λέω. Τη γλίτωσε. Για πόσο? Γιατί αυτό συνέχεια κάπου πάει και μπλέκει. Εδώ που το λέμε δεν έχεις και άδικο. Εκεί που πάμε να πούμε δόξα τω Θεώ, μας ρίχνει πάλι στο Βόηθα Παναγιά. Γι' αυτό σου λέω άσε μείνουμε με τη χαρά. Τουλάχιστον είναι ελεύθερος. Δεν είναι δολοφόνος. Θα ηρεμήσει και η Εύα μου όλο αυτό. Όλα τα άλλα παίζονται. Άντε, είσαι έτοιμος? Έτοιμος να σαλτάρω είμαι. Μου λες, σε παρακαλώ, γιατί ξεσπιτωνόμαστε βραδιάτικα. Βγήκε ο Μάνος, βρε αγάπη μου, να μην πάμε να τον δούμε. Αύριο, είναι ανάγκη να τον δούμε τώρα. Σταμάτα την κρίνια, ρε παιδί μου. Μα νύχτα όλα. Τόσες ώρες έχει η μέρα. Όλα προκύπτουν μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Έχω και το παιδί. Ειδοποίησα τον πατέρα να έρθει να το κρατήσει. Τι θες? Ναι, θα έρθει ο Ηλίας εδώ, θα του πούμε ότι αφήσανε το Μάνο και αυτός θα κάτσει να κάνει babysitting. Δεν παίζει αυτό, θα θέλει να έρθει μαζί μας. Θα τον πείσω να περιμένει να τον δει αύριο. Ναι, θα τον πείσεις όπως πείθεσαι κι εσύ, που δεν κρατιέσαι. Εμείς πρέπει να τον δούμε τώρα, παιδάκι μου. Πήγε να πούμε κάποια πράγματα. Να σου πω και το άλλο, ετοιμάζω να κοιταζόμαστε πάλι περίεργα μεταξύ μας, όλοι μας. Γιατί? Αφού ο Μάνος είναι αθώος.